Η ιστορία του Λευκοπελαργού. Ένα παραμύθι με λόγια και εικονογράφηση από τα νηπιαγωγάκια της Λιλιπούπολης. Μια φορά και ένα γερό, ο κύριος Γρηγόρης ζούσε με την κυρία Ελένη σε ένα αργοτόσπιτο. Ξάφνου ένας πελαργός κάθισε στο παρβάζι του παραθύρου. Μπορώ να χτίσω τη φωλιά μου στην καμινάδα σας. Η γυναίκα μου θα γεννήσει σε λίγο. Βεβαίως, θα μας κάνετε παρέα. Και αμέσως μετά ο Λευκοπελαργός άρχισε να φτιάχνει τη φωλιά του με ξυλαράκια, χώμα και φτερά. Την άλλη μέρα η Λευκοπελαργίνα γέννησε 4 πουλάκια. 2 αγοράκια και 2 κοριτσάκια που μεγάλωναν γρήγορα και ο μπαμπάς τους μάθαινε να πετούν. Όλη την άνοιξη και το καλοκαίρι πέρασαν πολύ ωραία. Παρέα με τον κύριο Γρηγόρη και με την κυρία Ελένη. Όσο ο καιρός πέρασε και ήρθε το φθινόπωρο και έπρεπε να φύγουν για τις ζεστές χώρες. Ο κυρίος Γρηγόρης και η κυρία Ελένη στεναχωρήθηκαν πολύ που θα έφευγαν οι φίλοι τους. Μη στεναχωριέσαι, θα γυρίσουμε γλίγορα. Μας περιμένετε και να προσέχετε τη φωλιά μας.